Γεια σας και καλώς ήρθατε στο MG Games. Σήμερα παίζουμε Dungeon Nightmares, το Night 3. Παίξαμε τα προηγούμενα Nights διότι θέλαμε να δούμε πόσα είναι και τι γίνεται στο τέλος. Μην φανταστείτε ότι η νύχτα 3 είναι το τελευταίο. Νομίζω η 5. Anyway. Λοιπόν, την υπόθεση την ξέρετε, βρίσκουμε ένα artifact βιβλίο και μετά προσπαθούμε να βρούμε την έξοδο. Ωστόσο βέβαια δεν είναι τόσο εύκολο γιατί μας κυνηγάνε κάτι ζόμπι, κάτι σκελετί και διάφορες βλακίες. Από ό,τι βλέπετε λέει headphones highly recommended, αλλά δεν θέλω τα αυτιά μου να πάνε από Dungeon Nightmares. Ούτε κι εγώ. Λοιπόν, ξεκινάμε. Keep moving, they know where you are. I'll try to. Okay, night 3, let's go. Is there anything here? No, nothing. Just nothing. Okay. Just golden candles. Για να δούμε το map. Okay. Οπότε εμείς θα πρέπει να πάμε από εδώ. So here we go. Αυτή τη στιγμή ο Γιώργος δεν είναι δίπλα μου και φοβάμαι. Oh shit! Oh fuck! Ωρε φίλε, απ' την αρχή. Αλήθεια, με το που ξεκίνησα. Fuck off. Α, και εδώ είναι ο Μάκης. Γεια σου Μάκη. Μη με τρομάξεις Μάκη. Φεύγω τώρα. Μάκη με. Α, να κι άλλος Μάκης. Fuck off ρε Μάκη. Δεν μ' αρέσει να σε βλέπω. Fuck off κι εσύ. Wow. Ναι, μη ρωτάτε, το ποντίκι γαμιέται. Okay. Δεν βλέπω την τύφλα μου. No one here. Κανείς. So, πότε προχώραμε. Κανείς εδώ. Map. Okay. Oh fuck. Oh, it's so fucking hard. Γιατί φοβάμαι. Fuck off. Let's continue. Nothing. Τίποτα και τίποτα. Okay. I don't wanna die. Please don't kill me. Ο Μίτσος. Ή ο Μάκης είναι αυτός. Και ο άλλος είναι ο Μίτσος. Δεν ξέρω. Κάτσε, από εδώ πάμε. Πάμε από εδώ να δούμε τι θα γίνει. Okay. Gold, chest, gold. Fuck. Είναι κανείς εδώ? Γεια σας. Κανείς? Oh my goodness. Αυτό το παιχνίδι με τρομάζει πολύ. Λογικά κάποια στιγμή θα παίξουμε και αμνίζια. Fuck. Oh shit! Fuck off! What the fuck? Ah! Shit! What the fuck? Nothing.
αυτή τη στιγμή... Shit. Man, what the fuck? Oh shit! Oh fuck! Oh shit! Holy crap! Oh! Oh fuck! Οι τρίχες... man! Oh! Oh! Oh shit! Είμαι τελείως... Έχω τρομάξει για τα καλά. Για τα καλά όμως. Και γι' αυτό φταίει αυτό το κολοπαιχνίδι. Ναι, ξέρω, θα μου πείτε, εσύ το επέλεξε. No, I never leaves this place. Εγώ όμως θέλω να φύγω. Δεν θέλω να μείνω εδώ. Okay, we keep moving. So fuck off. Ωρε φίλε. What the fuck. Now where. Τώρα πάμε από εδώ. Oh shit. Γιατί ρε φίλε, γιατί μου το κάνεις? Ας το διάλο! Άντε χέσου! Άντε χέσου! Ας το διάλο! Τρόμαξα που να σε πάρει ο διάολος. Πάμε από αριστερά. Fuck. I don't wanna die. Here. Oh! Oh. Shit. Shall we go here? What? What? Τι γίνεται? No, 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 run, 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 run. Oh shit. Oh fuck. Άντε γαμίσου. Προχώρα. Προχώρα. Προχώρα γαμώ τη μάνα. Τι γαμίσου. Αι γαμίσου, σκάσε. Με τρομάζεις. Άνοιξε. Shit. Κλείσε, κλείσε. Oh shit. Ωρε μαλάκα. Τελικά όντως θέλουν να πάρουν εκδίκηση από μένα. Oh fuck off. Για να μην εδώ έχει τίποτα. Oh! Oh! Shit! Oh fuck! Fuck off. Don't trust anyone you meet down here. Γιατί έχω... Άρα μαλάκα. Γιατί σε μένα? Γιατί? Ποτέ δεν μου άρεσαν τα horror games. Λοιπόν, θα πάμε εκεί και μετά θα κάνουμε αριστερά. Fuck off. Άρα μαλάκα. Ωραία φίλε.
there anybody here? No. Εδώ, κανείς. Α, το artifact! Τέλεια! Τώρα κι αν θα πεθάνω. Μαλάκα σκάσε φίλε. Έχω κατατρομάξει μαλάκα. Ξέρω εγώ κάποια στιγμή. Ξέρεις τι έγινε? Τι έγινε? Έκλεισε η οθόνη. Ξέρω εγώ, ξέρεις ρε που... Έσβησε, ναι. Ναι. Και με βγάζει σε ένα διάδρομο όπου όσο κι αν περπάταγες δεν γινόταν τίποτα. Και μετά τι έγινε? Και μετά... Fuck, όχι από εκεί ρε! Προχώρα! Oh shit! Oh fuck! Μαλάκα, ευτυχώς που ήρθα να πατάω και το shift. Γιατί μένει κόκκινο, γιατί δεν ξεκόκκινο. Ας το shift. Το άφησα. Είναι σαν να πηγαίνουμε πάνω της ρε μαλάκα, γιατί δεν σταματάει ποτέ. Oh! Ναι, αλήθεια τώρα, 2-1! Ακόμα ρε μαλάκα. Άστο. Πρέπει να κρυφτούμε σε ένα δωμάτιο, να δω. Oh shit! Ωραία. Στον μπούτσο ρε μαλάκα, γιατί δεν σταματάει. Ναι, γαμώ τα sound effects σας! Μαλάκα, Ακόμα μας κυνηγάει! Thank fucking shit. Δεν έχεις βρει το artifact ρε μαλάκα. Αλήθεια. Πού το βρήκες? Αν σου πω ότι δεν θυμάμαι, περίμενε. Εδώ πέρα πρέπει να το βρήκα. Ναι, εκεί το βρήκα. Πηγαίνουμε στο διάδρομο και πηγαίνουμε... Μαλάλα, φοβάμαι. Φίλε, έχω κατατρομάξει. Πάμε, συνεχίζω εγώ. Μαλάκα, έχω υδρώσει. Να συνεχίσω εγώ ήδη. Ναι. Να κάνω κι εγώ ένα γεμότα, εντάξει. Μαλάκα, έχω υδρώσει. Κι εγώ μόλις βγήκα από το μπάνιο, άμα χάμεις. Μαλάκα, κάποια στιγμή σου είπα τι έγινε ρε. Ναι, και περπάταγες. Και τίποτα. Και ξαφνικά μαλάκα μου πετάγεται μία. Οπα, πού πάμε είπαμε? Θα πάω εκεί ευθεία. Βγαίνουμε έξω. Δεν μπορώ να πάω λίγο τουαλέτα. Μαλάκα, μην με εγκαταλείψεις τώρα. Τόση ώρα που το κάνω από μόνος μου ήταν ωραία. Και ναι, είμαι χέστης. Και αυτό το παιχνίδι είναι τόσο fucked up. Δεν ξέρω ρε παιδιά τι να πω, γάμο το κεφάλι μου, γάμο. Μου θέλω και gaming κανάλι. Και παραδόξως το ξεκίνησα επειδή ήμουν αρκετά χέστης ώστε να μην μπορώ να το παίξω μόνος μου. Είναι κάτι σαν υποστήριξη να μιλάω στην κάμερα. Ηθική υποστήριξη. Άκουγες τόση ώρα που ουρλιάζε. Λιγάκι. Λέω πάει, τον σφάζουν αυτόν τώρα. Προχώρα και πήγαινε αριστερά. Πάρουμε λεφτά. Μη μας βγει η πεντάμορφη. Πού στρέφουμε, σε ποιο από όλα τα στενάκια μαλάκα υπάρχουν κάτι εκατομμύρια. Εδώ, αριστερά, εδώ. Κάτσε ρε μαλάκα, περίμενε. Εδώ ρε, να πας πάνω. Να πας να σε εκείνη την μπούτσα. Λες. Πάω στοίχημα ότι δεν είναι εκεί πέρα. Προχωράς που να συναντήσεις τείχο. Μαλάκα μας περιμένει εκεί πέρα. Το νιώθω. Το άκουσες αυτό? Προχώρα. Ξέρω εγώ,
Έγινε πάλι αυτό με την προηγούμενη φορά, ρε. Δεν σε είδα. Όχι. Όπα. Προχώρα, δεν είναι τίποτα. Καλά πάω. Παιδιά, μπαίνω στο Ξέρω χάρτη εγώ. επειδή φοβάμαι, θέλω λίγο να... Προχώρα. Ξέρω εγώ, ήμουνα σε αυτό το διάδρομο και ξαφνικά ακούω την πόρτα να ανοίγει, να κάνει να τρίζει. Και σώζουν αυτό το θήτο. Λοιπόν, κράτα μου το χέρι, λέει. Έχει έτοιμο το shift. Bye. Hi. Πού το δεν είναι εδώ. She controls and... What? Τρέχα! Μαλάκα, δεν μας είδε η πουτάνα. Για άλλη μια φορά. Όχι από εκεί, από την άλλη δεν είναι. Μαλάκα, γινόμαστε καλοί σε αυτό σιγά σιγά, έτσι. Έχουμε φτάσει στο Night 3. Τώρα πού πάμε, μαλάκα? Κάπου μακριά από την που... Λες. No way. Μαλάκα, ετοιμάσου, μπορεί να είναι πολλά αυτά τα πράγματα, ό,τι κι αν είναι. Τσάου. Όχι ρε. Όχι, φύγε. Φύγε ρε, είναι ο Μίτσος εκεί μέσα. Άντε γα. Τώρα να σου γαμίσω τη μάνα, τι θα μου πεις. Ευχαριστώ. Όπα, Δεν έκανες κάτσε να κάτι δούμε στο τώρα μπου- που Στο πάμε. μπούτσο είναι η έξοδος, ρε. Εκεί. Μαλάκα, πρέπει να πάμε... Όπα, τι κάτσε τώρα που πάμε. Έλα, όλο τέρμα ευθεία και πάμε στο διάλογο. Άι, γαμίσου. Τρέξε λιγάκι, βαριέμαι να περιμένω. Ξέρεις και χτυπάμε πάνω της, λέει. Έλα, βάζεις τώρα. Στο διάλογο, βάρια. Πού στρέφουμε. Να έλα, μέχρι να βρούμε τείχο είναι πάλι. Όχι, πιο πριν. Μέχρι να βρούμε τείχο. Αφού έχεις πάει σε όλα τα άλλα, ρε. Δεν έχω πάει έχεις σε αυτό. Προχώρα. Εδώ. Τι πόρτα είναι? Α, Όχι, δεν είναι εδώ η έξοδος. μαλάκα. Δεν είναι εδώ η έξοδος. Μαλάκα γιατί. Δεν είναι εδώ η έξοδος. Έχει και μια πόρτα, ρε μαλάκα. Ωχ, όντως. Πήγαινε. Πήγαινε, ρε. Δεν ξέρω, νομίζω ότι είχα τύχει εδώ μέσα. Πήγαινε, ρε. Στο πάνω, μαλάκα, δεν έχει τίποτα. Μην προχωράς, ρε, μα είναι έχει φως. Τσάου. Δεξιά, ρε. Και είναι η όμορφη. Για, περίμενε να δούμε τώρα που πάμε. Τι στο μπούτσο. Μαλάκα μόνο του γυρνάει. Μαλά, έτσι ήταν, ακριβώς, έτσι. Ο τείχος όταν σου λέγα ότι γινόταν τι γινόταν. Προχώρα, ένα. Έλα, ρε μαλάκα, μην κολλώνω. Κολώνω γιατί είμαι μάγκας. Του φευγά. Μη την κοιτάς. Oh, shit. Του φευγάτου η μάνα δεν έκλαψε ποτέ. Γι' αυτό κολώνω. Μπορούμε να περιμένουμε να σταματήσει το κλάμα. Μα δεν θα σταματήσει. Δεν θα σταματήσει, έλα, προχώρα. Ευθεία. Hi. Προχώρα. Anyone? No? Thank you. Είμαστε μέσα στην πουτσα. Στρέψε δεξιά. Από πού? Κάτσε ρε μαλάκα. Δεξιά. Στρέψε δεξιά, ρε. Κάτσε ρε μαλάκα, τα έχω κάνει πάνω μου. Παιδιά, είμαι πιο χέστης από το μάξιμο. Και σε τόσο χάλια. Όχι.
Και σε τόσο χάλια ανάλυση το κάνει ακόμη πιο τρομακτικό. Έλα, είναι εδώ το exit. Ciao. Όχι ρε Οπα. πώς. Δεν είναι εδώ, δεν είναι εδώ. Δεν είναι εδώ ρε. Μπορεί να έχει candle εδώ. Να το. Έλα, προχώρα τώρα. Πάει. Τι 21 ρε μαλάκα. It's impossible. Ακριβώς. Impossible. Για δες το χάρτη. Impossible. Impossible. Πάνω στη δεξιά. Impossible. Εδώ όλα ευθεία. Impossible. Όλα ευθεία. Κάτσε ρε μαλάκα λίγο, μπερδεύτηκα. Impossible. Oh. Έλα, προχώρα. Όσο μένεις, έρχονται. Ευθεία πήγαινε. Μαλάκα. Τράβα γαμίσου. Αυτά τα μέρη δεν είναι τόσο καλά. Όχι. Ναι, αλλά είναι και τα κάτω. Προχώρα, προχώρα. Έλα, προχώρα. It's a booby trap. Να τη έξοδος! Βρήκαμε την έξοδο! Βρήκαμε την έξοδο! Night 3! Take my αρχίδια! Night 4! We're coming to you! Night 3 survived, bitch. Survived. Night 4? What about night 4? You woke up in 5 o'clock. Στις 5 και είναι βράδυ. Μαλάκα. God fucking. Έτσι ρε! Μαλάκα. Έτσι ρε! Πάρτα μου. Σου είπα εγώ εκεί. Γιατί λέει you cannot escape next time. Γιατί? Γιατί? Why? Πλάκα έχει, ξέρω εγώ, που λέει artifacts found 100%. Υπάρχουν και περισσότερα artifacts στην Δεν ξέρω, παίζει. Δεν θέλω. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν. Αυτά είναι για σήμερα, όχι άλλο.